Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Μιχάλη μου, σήμερα θα φτιάξω φανταστικά τυροπιτάκια. Τρίγωνα τούτον το σχήμα θα τους δώσω με το κυπριακό μας χαλούμι. Σίγουρη επιτυχία, φτιάξτε τα κι εσείς, απολαύστε τα, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί, δώστε και ένα like σε αυτά τα ωραία τυροπιτάκια και περιμένουμε το γίγαντα, εδώ, να ψηθεί. Θα τον απολέσουμε με το πιζέλι. Έχει 2 μέρες που φτιάχνω και κάνω διανομή. Και τούτα τώρα κάπου θα πάσει. Έφαμε αρκετά γλυκά, ώρα για το αλμυρό τώρα, Ωραία. μετά τις γιορτές. Πάμε με τα υλικά. Τα υλικά μας είναι πολλά απλά, Μιχάλη μου. Πρώτα είναι το χαλούμι. Είναι 250 γραμμάρια χαλούμι τριμμένο. Το φρέσκο το χαλούμι. Θέλω 3 με 4 αυγά, διότι εξαρτάται πόσο θα τραβήξει το χαλούμι μου και θέλουμε και για επάλυψη από πάνω. 2 κουταλάκια δυόσμο ξηρό. Κουταλάκια ή κουταλιές? 2 κουταλιές δυόσμο ξηρό, είναι περίπου 5-6 γραμμάρια, αλλά μπορείτε να βάλετε και φρέσκο, φίλες μου. Απλώς εγώ δεν είχα εδώ φρέσκο να βάλω και χρησιμοποίησα το ξηρό που έχω. Δείχνουμε πώς αποξηρώνουμε, Μιχάλη, το δυόσμο. Και θέλω Μια συσκευασία. μία συσκευασία 850 γραμμάρια. φύλλων σφολιάτα, έχει 2 μέσα. Έχει 2 φύλλα. φύλλα. Στη συνταγή αυτή θα τα χρησιμοποιήσω και τα 2. Ωραία. Αυτά τα λίγα υλικά είναι, Μιχάλη. Προχωρούμε με την εκτέλεση. Το χαλούμι μου τούτο, φίλες μου, το έβγαλα από τη συσκευασία του εξές. Το σκούπισα με χαρτί κουζίνας για να φύγουν τα υγρά από πάνω. Δεν το εξέπλυνα, διότι Δεν έχουν πολύ αλάτι. ακριβώς. Και μετά έβαλα σε ένα πιατάκι μου χαρτί κουζίνας και έβαλα το πάνω και το πήρα στο ψυγείο μου για να μου στεχνώσει αυτό που το έκαμα και να μου τραβήσει αυγά. Μάλιστα. Το άφησες λοιπόν ένα βράδυ στο Ένα ψυγείο. βράδυ. Και σήμερα το πρωί το έτριψες Σήμερα το πρωί, πριν λίγο, το έχω τρίψει στο ψηλό του τρίφτη, όπως φαίνεται. στο ψηλό το κανονικό. Με την ίδια γέμιση. Κάνω και τα μπουρέκια χαλουμιού. Έχω συνταγή που τα κάνω τηγανιτά, συνταγή στο φούρνο και με το φίλο τον Άγγι Μιχάλη έκαναμε τα και στο σάτσι. Ένα το μεταφέρω απ' εδώ. Πάμε. Φίλες μου, θα βάλω το δυόσμο μου. Όσο θέλουμε μπορούμε να βάλουμε. Το μυρωδάτο το δυόσμο. Πράγματι. Μα εν τούτα που δίνουν τη μυρωδιά. Ξεχωριστή γεύση, ρε. Ακριβώς. Ανακατεύουμε και βάλουμε όσο θέλουμε. Τούτον είναι προτιμήσεις. Τώρα, φίλες μου, Έναν τα αυγά. πάντα τα σπάζω έναν-ένα. Είναι της εξαδέλφης μου τα αυγά, γιατί ωραία κοκκίνα. Και το ρίχνω. Δεν θέλω ακόμα ένα. Σίγουρα. Τα 3 μάλλον θα πάνε σίγουρα. Όχι, 2,5 να πάσει, νομίζω. Δεν θα πάει το όλο το άλλο. Χτυπούμε. Φίλες μου, θέλω να κάνω τη ζύμη να μην είναι ρευστή. Γιατί άμα είναι ρευστή, τρέχει και δεν γίνεται και πολλά ωραία μέσα στο τυροπιτάκι μας. Βγαίνει έξω. Βγαίνει έξω. Στο ψήσιμο. Ακριβώς. Πρέπει να στέκει η ζύμη μας. Γι' αυτό μόνο τα ρίχνω, Μιχάλη μούλα, όλα μαζί, για να έχω. Ελέγχεις την κατάσταση. Βέβαια. Και τούτο να το ρίξω σιγά σιγά. Αν μου μείνει, να το χρησιμοποιήσω Για επάλυψη. για επάλυψη μαζί με το άλλο. Νομίζω μια χαρά. Ακόμα λίγο. Ακόμα λίγο, θέλω να βάλω, διότι Δεν θέλει να είναι ρευστή η γέμιση σου. γέμιση. Μια χαρά. Θα την περιμένουμε καθόλου. Καθόλου δεν την περιμένουμε. Φίλες μου, θα ανάψω το φούρνο μου να είναι έτοιμος εις στον αέρα, εις στους 170 με 175 Βαθμούς Κελσίου. βαθμούς Κελσίου και θα αρχίσουμε. Επειδή είναι εύκολη και γρήγορη συνταγή, Βέβαια. πώς προχωρούμε εδώ. Να ανοίξω τη μια λίγο. Ανοίγεις το ένα φύλλο. Ένα το φύλλο. Οπότε αν φτιάξεις εσύ το φύλλο θα είναι μπουρέκια του χαλουμιού. Ναι. Τι το μοιράζεις? Ναι. Αφήνω το στο σελοφά του, να μην μου στεχνώνει. Και τώρα όμως να το βγάλω. Εδώ, φίλες μου. Είναι περίπου 30 εκατοστά και κάτι το μήκος. Είναι 30 εκατοστά. Επειδή θέλω να τα κάνω Ομοιόμορφα. ομοιόρφα, να βγάλω 5 έτσι όμορφα, τα άλλα είμαι κοφτή όσον ενάρτους, είναι να τα ενώσω άκριες. οι άκριες. Έτσι μετρώ 10 από πάνω και άμα είναι να κόψω το από κάτω, μετρώ 10 από κάτω. Ύστερα πάω 10 από πάνω, 10 από κάτω.
Τούτη η Δηλαδή. άκρια να την κόψω να φύγει Μάλιστα. και να τα χρησιμοποιήσω Η διαφορετικά. άκρη Τζίνιτ έφτασε στο 5 πόντους. Ναι, 5. Επειδή ήταν η άκρια. Ωραία. Και να τα κόψω έτσι για να Άρα, τους έχεις δω. 10 πόντους από πάνω, τώρα 10 πόντους από κάτω, Φίλες, μα δυσκολεύκεστε, κάνετε τα όπως θέλετε και μια χαρά. 10 πόντους από πάνω Ακριβώς. και 10 πόντους από κάτω τώρα. 10 πόντους από πάνω και μένουν οι άκρες τις οποίες μπορούμε να ενώσουμε ή να τα κάνουμε Ό,τι σχήμα, όπως μου. έτσι όπως βγήκα. Ακριβώς. Ακριβώς. Τα μισά είναι ενωμένα και τα μισά είναι κομμένα τώρα. Δεν πειράζει. Αφού ένα Με τον τέλος. πλάστη μπορεί να τα ενώσεις πάλι. Βέβαια. Τούτη στιγμή διάμαστον την δυνατότητα. Θα βάλω μια κουταλιά. Γέμιση στο μισό φύλλο. Στρώνουμε την έτσι. Βάζεις και λίγο αυγό στα χείλη, στις άκριες, για να κολλήσει καλύτερα το τυροπιτάκι σου. Θα το κλείσω Με τα δάχτυλα σου. με τα δάχτυλά μου και με το πυρούνι. Αν έχει κάτι που μου αρέσει μπορώ να το κόψουμε, να μην είναι όμορφο. Και με το πυρουνάκι μου για έξτρα ασφάλεια και πολλά. Παρόλο που δεν είχε κοπεί, Και πατώ το για να μην μου φουσκώσει πάρα πολλά. τρύπα στο λίγο. Τρυπώ το. Με τα όμορφα, ισοσκελής τρίγωνα λέει και ο Μιχάλης. Κάνουμε μαθηματικά δάμε Μιχάλη. Ναι, ρόμβι τώρα. Τώρα ρόβι, κάνουμε και εκπαίδευση στα μαθηματικά, Στη γεωμετρία. στη γεωμετρία. Και τρύπημα από πάνω για να μην φουσκώσουν. Πολλά. Δεν χρησιμοποιώ καθόλου αλεύρι για να τα αφήσω έτσι ωραία αφρά τα Μιχάλη μου. Αλλά τα μεγαλώνεις λίγο με το Ναι, βαλσάκι σου. ανοίγω τα λίγο με το πλάστη μου. Πάει γέμιση. Λίγο να βουλάκι λίγο στις άκριες για να κολλήσει. Για να κολλά σίγουρα. Να μην μας ανοίξει. Πατώ τα έτσι με τα δάχτυλά μου. Αρχικά με τα δάχτυλα και μετά με το πυρούνι. Διότι η ζύμη τούτη είναι ελαστική, Μιχάλη μου. Και έτσι βοηθά μας να κάνουμε τη δουλειά μας όπως θέλουμε. Μπορεί να κάνουμε και πιο μεγάλα και πιο μικρά, να κάνουμε διάφορα εμείς. Ένωσες το τώρα. Ενώνεται, μάνα. Ένωσες τα δύο φύλλα. Ενώνεται, ακριβώς. Είναι ζύμη ελαστική. Άμα χρησιμοποιούμε πολλές φορές, Μιχάλη, που το είπα, καλά υλικά, θα έχουμε και καλά αποτελέσματα. Ναι, και να βλέπουμε και τη συνταγή μέχρι το τέλος. Α, μπράβο. Γιατί κάποια πράγματα σημαντικά μπορεί να λεχθούν ανά πάσα στιγμή. Α, μπράβο. Οπότε θα θυμηθούμε, να. Ακριβώς. Άλλη φωτά, Και φίλες πάλι μου. με χτυπημένων αυγών πριν πάνε στο φούρνο, Ναι. να πάρουν και χρώμα. Βέβαια, και για λάβα. Χρειαστήκαμε και το τέταρτο αυγό, φίλες μου. Και ψήνονται γρήγορα. Ψήνονται, να αρχίσουμε με τους 170-175 και όταν δούμε, Μιχάλη μου, και πάρουν χρώμα. πάρουμε χρώμα, αρχίζουμε να το χαμηλώνουμε λίγο-λίγο για να δώσουμε την ευκαιρία της γέμισης. Να ψηθεί η γέμιση ώρα. Ακριβώς. Με το φούρνο μας πάντα παίζουμε. Πρέπει να τον ξέρουμε, να τον μάθουμε καλά για να μπορούμε να βγάλουμε και καλά αποτελέσματα. Α, τούτον είναι τρυπήθηκε, Μιχάλη. Τρίπο. Βλέπω το τωράντζο που κάναμε τελευταίο το μικρό Και λί. τούτο δεν είναι τρυπήθηκε. Και τούτο είναι τρυπήθηκε. Είναι τα νέα που βάλαμε. Όσες, Μιχάλη, με δυσκολεύονται να ανοίξουν φύλλα, μια εύκολη λύση και έναν ωραίο για πρόγευμα, για νυχτερινό. Ακριβώς, Άνοιξαμε εμείς λίγο που το γιατί- βράδυ δεν θέλουμε να τρώμε βαριά. Ένα-δύο τέτοια μαζί με ένα ψάιν είναι ό,τι πρέπει. Άντε, ώρα καλή και ώρα χρυσή πάμε. Το Ωραία. δεκατσιδί. Συνεχίζουμε με το δεύτερο φύλλο. Και το κόβεις στη μέση. Κόβουμε το φύλλο μας σε 5 μεγάλα τυροπιτάκια και υπάρχουν τα δύο ακρινά τα οποία μπορούν να ενωθούν και να γίνει ακόμη ένα τυροπιτάκι. Άρχισαν να παίρνουν χρώμα, οπότε να χαμηλώσω λίγο τη θερμοκρασία. Ναι, ναι, χαμηλώστε. Ναι, ναι. Άρα να πάει στους 150. Ωραία. 150 λοιπόν φίλοι και φίλες, είναι περίπου στα 10 λεπτά. Εν και ανοίξα συντζίνα από μέσα, ναι. Όχι, όχι. Πατούμε και Ούτε έτσι. βγαίνει εξωγέμιση επειδή δεν είναι πολύ ρευστή η γέμιση Α, σου. μπράβο. Και που κάνω τα χαλούμια, Τα μπουρέκια του μπουρέκια. χαλουμιού. Α, έχω φίλες μου και συνταγή για χαλούμια τώρα που είπα. Και βέβαια. γίνονται εξαιρετικά. Όποια θέλει να κάνει χαλούμια, όποιος θέλει να κάνει χαλούμια, να δει τη συνταγή μας με την πατέντα που σκέφτηκες και δεν χρειάζονται ανάδεμα την ώρα που βράζουν. Πολλά ωραία που γίνονται.
Ενώ η γιαγιά μου, η καημένη και η μητέρα μου για να κάνουν χαλούμια, αναδεύαν τα όση ώρα τα έβραζαν, έπρεπε να τα αναδεύουν, να μην κολλήσουν στον πάτο του χαρτιού. Χαμηλώσεις τα. Ναι. Φίλε μου, κάθε δουλειά θέλει και τη συνεργασία της. Βέβαια, Και ανθρώπους που σε αγαπούσουν. βέβαια, και θα σου πούν την αλήθεια και μόνο την αλήθεια. Τρυπούμε όπως έχουμε μπει. Τα ωραία που μου τα κόψε ο Μιχάλης, ρε παιδί μου. Τώρα μπαίνει έτσι. Τι ωραία που μπαίνουν, τούτον τώρα Η μύτη μέσα. έτσι Ναι. και πάει, για να μην τα ταράσσουμε. Τούτα. Έχω ψηθεί, Λίζα. Έχω ψηθεί τα πρώτα. Πάμε. Και η συνήθεια. Θα πάει ξανά στους 170 για να ξεκινήσουν τα επόμενα. Τυροπιτάκια με χαλούμι. Μιχάλη σε λιγουρευτήκε, εντά. Παναγία μου, τι ωραία. Και μας έμεινε η σφολιάτα που είναι μέσα στο σακούλι. Ναι, να χρησιμοποιήσω με τζουτσί. Να τη χρησιμοποιήσουμε λοιπόν, γέμιση έχουμε. Επάλυψη λοιπόν με αυγό και πάνε στο φούρνο. Αν και τούτα, τα πρώτα δε Μιχάλη τα ωραία πονόμορφα. Ναι. Και παντού, για να γίνουν ομορφά, με μόρφο το χρώμα τους. Διότι αν βάλουμε ένα αλλού και αλλού εβαλούμε, θα είναι έτσι ωραίο χρώμα. Κάθε δουλειά θέλει και την υπομονή της, τον χρόνο της, την προεργασία της. Δηλαδή από το κάθε φύλλο γίνονται 12, από τα δύο φύλλα, δηλαδή από τη συσκευασία ολόκληρη που είναι δύο φύλλα θα γίνουν 24. 24. Γίνονται αρκετά. Εντάξει, εξαρτάται και από το μέγεθος. Ναι, στούν το μέγεθος. Στούτο. Ισοσκελή τρίγωνα, 10 πόντους, 10 εκατοστά περίπου Μάλιστα. η κάθε πλευρά. Πάμε στο φούρνο. Πάμε. Φίλες μου, έκαναμε και ένα γίγαντα Από τα κομματάκια που έμειναν. που έμειναν. Και βάλαμε όλη τη γέμιση. Ναι. Βάλαμε όλα τα υλικά μας. Το size που είπαμε για 10 θέλει μια κουταλιά καλή. Θέλει μια γεμάτη κουταλιά. Άμα κάνουμε ισοσκελή τρίγωνα με πλευρά 10 εκατοστά. Μια κουταλιά γέμιση χρειάζεται. Βέβαια. Μετά από 10-12 λεπτά έχουν πάρει χρώμα ωραίο. Είναι ώρα να χαμηλώσουμε τη θερμοκρασία στους 150. Και να τα αφήσουμε ακόμη ένα δεκάλεπτο να ψηθεί ωραία και η γέμιση. Χαλιδέ. Και από κάτω ωραία ψημένα. Και κάμπος ο δυος μου να. Εγώ τρώω αυτά τα μικρά της άκρυας.